με τους παίχτες της ΑΕΚ να είναι εκεί. Η σέντρα που γίνεται από τον Κόντρα με την μπάλα στα δίχτυα. Το γκολ για την Χετάφε στα τελευταία λεπτά του πρώτου ημιχρόνου από τον Γκρανέρο που είχε προωθηθεί. Δεν κατάφερε να κρατήσει η άμυνα της ΑΕΚ. Η σέντρα που γίνεται από τον Κόντρα και ο Γκρανέρο στις καθυστερήσεις ανοίγει το σκορ. Ένας επικίνδυνος παίχτης και το πανηγύρι για τους παίχτες της Χετάφε στα δευτερόλεπτα από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Τον Ντελαρέ, τον Μπελεγκέρ και τον Κασκέρο στην μπάλα. Η μπάλα περνάει, ο Μορέτο, η μπάλα στο δοκάρι και η συνέχεια φεύγει από την περιοχή, από τον Γκρανέρο. Η μπάλα πήγε στο δοκάρι του Μορέτο, ο οποίος δεν κατάλαβε τι έγινε και υπάρχει πέναλτι. Υπάρχει πέναλτι για την Χετάφε με τον Γκρανέρο. Πέτυχε τον γκολ, είχε το δοκάρι και τώρα τον Μορέτο και τον Κόντρα που θέλει οπωσδήποτε το γκολ. Έχει κάνει το παιχνίδι της ζωής του ο Ρουμάνος. Ο Κόντρα και η μπάλα στη γωνία. 2-0 η Χετάφε. Μάλλον εδώ τελειώνει το παιχνίδι από τον Κόντρα που έχει και ένα λόγο να το πανηγυρίζει περισσότερο. Ίσως το έχει αφιερώσει κάπου και όλοι οι παίχτες πάνω στο Ρουμάνο. Με τον γκολ του Κόντρα στο 21ο λεπτό η Χετάφε. Η θέση του αυτή. Η μπάλα περνάει από την άλλη μεριά ο Κόντρα, η ευκαιρία για την Χετάφε πάνω και είναι το 3-0. Το τρίτο γκολ για την Χετάφε από τον Μπραούλιο σε μια στιγμή ολιγορίας. Προσπάθησαν οι αμυντικοί την μπάλα να τη διώξουν από την περιοχή και ο Μπραούλιο κάνει 3 τα τέρματα, διευρύνει το σκορ. Μια άσχημη βραδιά για την ΑΕΚ, 7 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. 83ο λεπτό και ο Μπραούλιο είναι αυτός ο οποίος με το δεύτερο εφετινό του γίνεται 3-0. Και εδώ το τελευταίο σφύριγμα από τον Άτκινσον. Χετάφε ΑΕΚ 3-0. Θυμίζουμε του σκόρερ Γκρανέρο,